Γεια σας παιδιά, θα εδώ και έχω πολύ καιρό να κάνω ένα από αυτά τα βίντεο, ξέρετε, που είναι απλώς εγώ και εσείς να μιλάω για εσάς, να μιλάω με εσάς σε ένα βίντεο, ξέρετε τώρα. Και σκέφτηκα να κάνουμε ένα σήμερα και αυτό το βίντεο θα είναι μια... εδώ ναι, έπαιξα λίγο. Ναι, σε αυτό το βίντεο είναι μια ανακοίνωση ή ενημέρωση, δεν ξέρω, ένα από τα δύο, μπορεί και τα δύο, δεν ξέρω. Έτοιμο, ωραία. Και ναι, σε αυτό το βίντεο θα σας πω ότι το τελικό πρόγραμμα της εβδομάδας είναι Τρίτη και Παρασκευή Funny ή Rap βίντεο. Κάτι μικρό για να γελάτε ή να λέτε όπου αυτό είναι cool, ξέρετε εννοώ. Σάββατο και Δευτέρα και Τετάρτη gaming βίντεο και τα υπόλοιπες ίσως να κάνω βίντεο που μιλάω για εσάς, κατά όχι. Μάλλον θα κάνω 2 μέρες reaction βίντεο, αν ξέρετε τι είναι στην καινούργια series. Θα βάζω το βίντεο το καινούργιο από αυτή τη series σε λίγο. Ελπίζω να ακούτε το φωνή μου. Πήγατε! Και ναι, θα κάνω βίντεο σε εκείνη τη series μάλλον. Επίσης σχεδιάζω να κάνω και άλλο βίντεο από άλλα παιχνίδια, αλλά εκείνα δεν θα είναι series πιο πολλά. Μάλλον θα κάνω ακόμα μερικά ακόμα series. Το δοκιμάσω να κάνω το κανάλι παραπάνω. Κάτι σαν όλους να κάνω. Θέλω να YouTube, ξέρετε. Και τις υπόλοιπες μέρες, εκτός της Κυριακή, θα τους παίρνω ρεπό. Συγγνώμη. Την Κυριακή θα παίρνω ρεπό, παιδιά, δεν θα κάνω τίποτα την Κυριακή. Ναι. Αυτό θέλω να πω, παιδιά. Χαίρομαι πάρα πολύ που ξαναέκανα ένα τέτοιο βίντεο για εσάς, παιδιά. Αλήθεια, χαίρομαι πάρα πολύ που έκανα βίντεο για εσάς. Και ναι. Κοιτάξτε, ακούστε το κινητήρι που τελειώνω το βίντεο. Ήμουν αυτός και bye bye και peace out. Καλώς το άκουσες. Άλλη. Bye bye και peace out. Καλώς το άκουσες, παιδιά.